Καλησπέρα σε όλα τα Hadimbrand Girls και όλα τα δημιουργικά πλάσματα που μας παρακολουθούν. Τι σας έχω σήμερα? Ένα νέο μοντέλο της Hadimbrand. Θα μπουν στην basic σειρά, θα μπει αυτή. Είναι ένα καινούριο καπάκι, έτσι απλό, λιτό και όμορφο, με μια πάρα πολύ ωραία πλέξη. Και αυτό το βιντεάκι θα μπορώ να πω ότι είναι πάλι για αρχάριες. Είναι τόσα πολλά τα νέα κορίτσια, είναι τόσα τα μηνύματά σας και αποφάσισα να κάνω κάτι που θα μπορεί εύκολα κάποια από εσάς που ξεκινάει τώρα να κάνει μία τσαντάρα. Μία τσαντάρα και να τη χαίρετε, ρε παιδί μου, που την κρατάει, που θα της λένε όλες πώς την έφτιαξες, πώς θα την κάνεις, φτιάξε μου και εμένα. Κάτι θα της λένε σίγουρα. Μη σας πω θα σας την πάρουν ή θα την αδειάσετε εκείνη την ώρα. Το έχω ακούσει κι αυτό. Τι γίνεται? Αυτή η τσάντα και αυτό το καπάκι μπορεί να γίνει με ρυθμιζόμενο λουράκι. Μπορεί όμως με λίγο παραπάνω ύψος να γίνει και σακίδιο πλάτης. Εγώ σήμερα, γιατί έχουμε δείξει αρκετά σακίδια πλάτης στο παρελθόν, θέλω να δούμε πώς θα γίνει ώμου. Οι διαφορές είναι μόνο το ύψος, τίποτε άλλο. Πρόκειται για ένα καινούριο καπάκι που είναι 26 εκατοστά φάρδος, ωραίο μικρό χεράκι λαβί και κούμπομα μαγνήτη εδώ για να το δείτε. Να το ανοίξω, δείτε τι ομορφιά. Το έχουμε κάνει και τσεπάκι, έτσι για την τζαχπινιά, ρε παιδί μου. Να είναι κάτι διαφορετικό. Δείτε το. Και φυσικά πιάνει στο πλάι με τους κρίκους μηχανισμό. Να το κλείσω ωραία, να μην χαλάσω στα αγόρια μου. Εντάξει. Εδώ. Λοιπόν, οι τελικές διαστάσεις της τσάντας μας είναι 23 εκατοστά ύψος και 27 εκατοστά φάρδος. Πάμε να δούμε τα υλικά της όμως και τι θα χρειαστούμε. Καταρχήν θα πλέξουμε με το νήμα καρδούλα, αυτό το αγαπημένο που υπάρχει σε μονόχρωμα και multicolor, σε τριχρωμίες, πολυχρωμίες, και συνήθως οι πολυχρωμίες είναι ένα τσακ πιο χοντρό το νήμα από τις μονοχρωμίες, ενώ είναι το ίδιο νήμα. Άρα εγώ σήμερα θα σας δώσω αυξήσεις στον πάτο για το μονόχρωμο και το πολύχρωμο. Έτσι, γιατί και μου το έχετε ζητήσει και θέλω να σας δώσω και την παραμικρή λεπτομέρεια για να βγάλετε ακριβώς αυτό. Άρα δεν θα φοβάστε αν πήρατε μονόχρωμο χρώμα καρδούλα ή αν πήρατε πολύχρωμο. Για αυτή τη τσάντα θα χρειαστούμε 3 καρουλάκια από την καρδούλα, δηλαδή 600 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε ένα πάτο 26x10, γενικά το συγκεκριμένο καπάκι θα το βρείτε μόνο σε σετ που θα είναι το καπάκι, ο πάτος 26x10 και το λουράκι το ρυθμιζόμενο. Που σημαίνει εσείς από εκεί και πέρα μπορεί να επιλέξετε από τα kit με τα νήματα ή μπορείτε να πάρετε μόνο το σετ των δερμάτινων από την παραγωγή, τη δική μας είναι όλα αυτά, στο εργαστήριο της Hadimbrand και να συνδυάσετε εσείς το νήμα. Θα χρειαστούμε και 2 κρίκους μηχανισμούς 25άριδες, αυτά είναι όλα τα υλικά, λίγη φόδρα, λίγο καμβά για εσωτερική χρήση, θα τον δούμε και μετά, ένα βελονάκι νούμερο 3 για τον πάτο και νούμερο 4 εργονομικό για την πλέξη μας, φυσικά και τα μάρκερ για κάποια αρχάρια, μια μεζουρίτσα, τα ψαλιδάκια μας, τις κλωστές μας για τα ραπτικά, δηλαδή που τα έχουμε μάθει πια. Θα τα βγάλετε όλα τα ραπτικά εδώ. Έχουμε φόδρα, έχουμε στακάρισμα, τα έχουμε όλα κορίτσια εδώ. Πάμε όμως να δούμε τα ανοίγματα. Να ξεκινήσω. Έχω κουβαράκι έτοιμο. Μην ξεχνάμε, η καρδούλα είναι ένα νήμα που θα πρέπει να το ανοίξουμε με αυτόν τον τρόπο, να σας το δείξω κιόλας, δεν το έχω δείξει ποτέ σε βίντεο. Θα είναι σε αυτή τη μορφή, εδώ. Ξετυλίγουμε τον ένα κόμπο που έχει εδώ, το στερεώνουμε σε μία καρέκλα ή βάζουμε τον αντρούλι μας να μας το κρατάει που το θέλει πολύ, από εδώ με τα χεράκια του, και αρχίζουμε και ξετυλίγουμε και κάνουμε κουβαράκι. Καλό είναι να μην ξεκινήσετε με άλλο τρόπο γιατί μπορεί να σας μπερδευτεί το νήμα. Είναι αφράτο, είναι από τα καλύτερα νήματα που υπάρχουν. Δεν είναι σκέτο πολυπροπυλένιο που κυκλοφορεί, είναι πολυέστερ με πολυπροπυλένιο. Κάποια έχουν και λίγο βαμβάκι για να μου βγει το χρώμα. Πολλά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, νήμα, βελονάκι νούμερο 3 για να ξεκινήσουμε το εμπλέξει μας στον πάτο και πρώτα τα ανοίγματα. Σε αυτή την τσάντα έχω επιλέξει να κάνω τα κλασικά γαϊτανάκια για αρχή. Όποια είστε αρχάρια θα το δείξω όσο πιο αναλυτικά μπορώ, γιατί έχω καιρό σε βίντεο να το δείξω. Λοιπόν, ξεκινήστε από κάπου στη μέση και όχι εδώ, πιο πολύ για να μην σας κάνει κανένα κόμπο ή κάποιο σημαδάκι, αν είστε πάντα αρχάρια όλα αυτά, αλλιώς τα παλιά μου τα κορίτσια, τα πιο έμπειρα ξέρουνε. Τραβάμε το νήμα, κάνουμε ένα θυλάκι εδώ, περνάμε με το βελονάκι νούμερο 3, το πιο μικρό,
Κρατάμε εδώ το θυλάκι, μπαίνουμε στην επόμενη τρυπούλα και δημιουργούμε γαϊτανάκια εδώ στον πάτο. Με αυτόν τον τρόπο. Περνάμε 2 στο βελονάκι, περνάμε το ένα μέσα στο άλλο. Εδώ. Αυτό το προχωράμε και το κάνουμε κυκλικά μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο όπου θα κόψουμε το νήμα και θα δημιουργήσουμε άλλο ένα θυλάκι με το βελονάκι ή με τη βελόνα. Δείτε και βίντεο που έχω δείξει γενικά πολλά στο παρελθόν που δείχνω αναλυτικά. Θα πάρω εδώ αυτό το πάτο που έχω, είναι λίγο διαφορετικό πορτοκαλί, αλλά είναι έτοιμο, που δεν μας πειράζει καθόλου φυσικά. Είναι για το βίντεο. Οι αυξήσεις σε αυτή τη τσάντα είναι 3 σειρές για το μονόχρωμο χρώμα. Εδώ εγώ έχω δίχρωμο. Θα σας δείξω και τις 3 σειρές και θα σας εξηγήσω τι θα κάνετε με το μονόχρωμο και το δίχρωμο. Θα ξεκινήσω λοιπόν, η πρώτη σειρά είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι που έχει ο πάτος αυτή τη στιγμή. Ξεκινάω από το στενό σημείο του πάτου και εφόσον είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, δεν με πειράζει που θα μπω για πρώτο θυλάκι. Αλλάζω βελονάκι, το ξέχασα, όχι τριάρι, παίρνουμε το τεσάρι μας, το εργονομικό, το φανταστικό, το ωραίο, το αγαπημένο μου, το πρασινούλι μου, το τυχερό μου, όλα αυτά είναι. Λοιπόν, πάμε. Στερεώνω εδώ το πρώτο. Είναι σαν να κάναμε το πρώτο άριχτο, το κάναμε δηλαδή. Μπαίνουμε και κάνουμε ένα δεύτερο άριχτο. Και προχωράμε να ολοκληρώσουμε όλο το περιμετρικό αυτό οβάλ κομμάτι με 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω, παίρνω νήμα, έχω 2, κλείνω. Το κλασικό άριχτο που ξέρουμε. Το single crochet αλλιώς, αν τα διαβάζετε στα αγγλικά. Στην πρώτη σειρά ανοιγμάτων είμαστε αυτή τη στιγμή. Ελάτε να τελειώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Δύο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, σε αυτή τη τσάντα και λόγω της πλέξης, καλό είναι να κλείνουμε με ένα βουβό την κάθε σειρά με τον τρόπο που έχουμε μάθει, θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Αυτή τη στιγμή έχω 80 θυλάκια, ακριβώς γιατί έβαλα 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Θα πάω λοιπόν εδώ στο πρώτο αυτό θυλάκι που έχω φτιάξει, εδώ. Θα πάρω νήμα, θα κλείσω με βουβό. Όταν κάνουμε βουβό σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα κάνω το πρώτο μου άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό, εδώ. Και τώρα ξεκινάμε τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι και πάμε να δούμε μετά στις γωνίες τι ανοίγματα θα κάνουμε. Εδώ προχωράμε λοιπόν ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στη γωνία μας. Εδώ λοιπόν είναι τα 3 θυλάκια στη γωνία, δείτε τα αν τα πάλετε, εδώ, 1, 2, 3. Έχω λοιπόν άλλο ένα άριχτο να κάνω και μετά έχουμε 2 άριχτα στο θυλάκι το πρώτο της γωνίας, ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας, 2 άριχτα ξανά στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Εδώ. Προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία τις ίδιες αυξήσεις. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων.
Έχω κάνει τα 1 άριχτα, σε κάθε θυλάκι έχω φτάσει στη γωνία μου, 1, 2, 3 και πάμε να τα ξαναδούμε. 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας, εδώ. 1 άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας. 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Εδώ. Έχω άλλο ένα θυλάκι μετά που πρέπει να κάνω ένα άριχτο και πάμε να δούμε εδώ τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά, τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων, έχω 88 θυλάκια. Είχα 80 στην πρώτη, 88. Τώρα, τι γίνεται. Αν έχετε το πολύχρωμο νήμα εδώ και που είναι λίγο πιο χοντρούλι όπως είπαμε, θα μείνετε εδώ στα 88 θυλάκια, δηλαδή στις 2 σειρές αυξήσεων. Αν έχετε το μονόχρωμο νήμα, θα μου πάτε στα 92 θυλάκια με μια τρίτη σειρά αυξήσεων. Η τρίτη σειρά αυξήσεων πώς θα γίνει? Θα κάνουμε από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και σε κάθε γωνία, στο γωνιακό θυλάκι που θα αποφασίσετε εσείς, θα μου βάλετε 2 άριχτα, δηλαδή 2 άριχτα στη μία γωνία, 2 άριχτα στην άλλη, 2 και 2. Έχουμε 4 γωνίες αναγκαστικά. Έτσι θα πάνε 92 και θα είναι έτσι και πιο απλωμένο για να μην αγχώνεστε. Π.χ. εδώ που η τσάντα είναι μονόχρωμο το νήμα, έχει 3 σειρές αυξήσεων. Είναι 92 λοιπόν τα θυλάκια. Εγώ εδώ θα πρέπει να μείνω στις αυξήσεις της δεύτερης σειράς εφόσον έχω το πολύχρωμο, αλλά και πάλι εμπειρικά εσείς θα δείτε. Αν σφιχτοπλέκετε, θα μου κάνετε και την τρίτη σειρά αυξήσεων με όλα τα νήματα. Αν αραιοπλέκετε, θα μείνετε στις 2 σειρές με το πολύχρωμο και κανονικά στο μονόχρωμο τις 3. Τι κάνουμε τώρα? Μια πολύ μικρή λεπτομέρεια για την πλέξη που θα πλέξουμε είναι ότι προτιμώ να έχουμε μονό αριθμό από θυλάκια. Εφόσον είμαι στα 88, χρειάζομαι άλλο 1, να γίνουν 89. Ένας τρόπος λοιπόν όταν δεν μας βγαίνουν τα θυλάκια είναι να προσθέτουμε 1 χωρίς να υπάρχει να πλέξουμε θυλάκι. Θα πάμε δηλαδή εδώ στο τελευταίο και θα βάλουμε άλλο 1. Και έτσι τα 88 θυλάκια που έχω μέχρι τη δεύτερη σειρά αυξήσεων θα γίνουν 89. Λοιπόν, όπως μάθαμε, κλείνουμε την κάθε σειρά με ένα βουβό. Πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι αυτής της σειράς, παίρνω νήμα, κλείνω με βουβό. Εφόσον κλείνω με βουβό, σηκώνω και ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μέσα στο ίδιο θυλάκι θα ξεκινήσει η πλέξη μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε την πλέξη μας. Το πρώτο μου άριχτο θα γίνει εδώ που έκανα το βουβό. Η πλέξη μου είναι λοιπόν ένα άριχτο στο ένα θυλάκι και πάω στο επόμενο και κάνω ένα άριχτο back loop, δηλαδή πιάνω την πίσω γραμμούλα εδώ, όχι μπροστά, την πίσω γραμμούλα μόνο και ολοκληρώνω ένα άριχτο. Στο επόμενο πάλι ένα άριχτο. Στο επόμενο ένα άριχτο back loop, εδώ είναι όλο μου το άριχτο, δεν μπαίνω εδώ, παίρνω το ένα νεύρο, το πίσω, γι' αυτό το λέμε και back loop, εδώ και ολοκληρώνω ένα άριχτο. Ένα λάξ, προχωράω με τον ίδιο τρόπο μέχρι να ολοκληρώσω τη σειρά μου, ένα άριχτο back loop. Πάμε να δούμε λίγο ακόμα την πλέξη μας πριν κλείσουμε τη σειρά. Ένα άριχτο που μόλις έκανα, ένα άριχτο back loop. Ένα άριχτο κανονικό. Ένα άριχτο back loop. Ένα άριχτο, ένα άριχτο back loop. Ξεκινήσαμε με άριχτο, τελειώνουμε με back loop άριχτο.
Πάμε να δούμε λίγο την από πάνω σειρά και αυτές οι δύο σειρές θα είναι επανάληψη μέχρι να φτάσουμε όλο το ύψος του πλεκτού μας. Πάντα κλείνουμε τη σειρά, είπαμε, με βουβό. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι της σειράς, εδώ. Με βουβό. Έχουμε τα δύο θυλάκια και τα κλείνουμε απευθείας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε. Εδώ στο πρώτο θυλάκι, αν θυμάστε και εσείς, ξεκινήσαμε με άριχτο. Σε αυτό το θυλάκι που μόλις έκανα το βουβό, λοιπόν, θα πρέπει να κάνω άριχτο back loop. Πάμε ένα λάξ. Δηλαδή, εκεί που είχαμε κάνει άριχτο, τώρα θα κάνουμε άριχτο back loop και εκεί που είχαμε κάνει το back loop άριχτο, θα κάνουμε το άριχτο. Είναι εύκολο. Που σημαίνει, θα ξεκινήσω με το να πάρω το πίσω μόνο νεύρο και να κάνω το back loop άριχτο, στο πρώτο. Στο επόμενο, φαίνεται και από κάτω τι έχετε κάνει. Θα κάνω, βλέπετε τη γραμμούλα εδώ, αυτό σημαίνει ότι είχατε κάνει back loop, κάνω ένα άριχτο. Έχουμε λοιπόν back loop, εδώ που είχαμε άριχτο από κάτω. Το επόμενο γίνεται άριχτο, βλέπετε από κάτω το back loop, εδώ τη γραμμούλα. Εδώ λοιπόν που είχαμε back loop από κάτω θα κάνουμε άριχτο. Και αυτή είναι όλη η πλέξη μας. Όμορφη, απλή, διακριτική και δείχνει τόσο ωραία με το νήμα καρδούλα. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Συνεχίζουμε ένα άριχτο, ένα back loop, ένα λάξ, όπως είδαμε τις δύο σειρές. Μην ξεχνάμε στο τέλος να κλείνουμε τη σειρά, να μην ξεχνάμε να έχουμε μονό αριθμό από θυλάκια και θα φτάσουμε με το δικό σας χέρι η κάθε μια μας στα 23 εκατοστά. Δεν θα σας πω σειρές, γιατί μπορεί τα 23 τα δικά σας εκατοστά να είναι τελείως διαφορετικά από τα δικά μου. Πάμε να το δείτε λιγάκι και έτοιμο για να καταλάβετε ακριβώς τι θα κάνουμε. Εδώ έχω βάλει και τον καμβά μέσα για το στακάρισμα, θα σας το δείξω λίγο και αυτό, δείτε λιγάκι. Έχουν γίνει τα ανοίγματα, δείτε πόσο στα κάτω είναι αυτό το νήμα, είναι πανέμορφο, κορίτσια. Έχω φτάσει λοιπόν τα 23 εκατοστά εδώ, η τσάντα δεν χρειάζεται και τίποτα άλλο επάνω. Θα πρέπει να κλείσω φυσικά εδώ το πλεκτό μου και τι κάνω. Για να κλείσω το πλεκτό, καθίστε να βγάλω το κουβαράκι που έχει μείνει εδώ, το μάρκερ δεν χρειάζεται. Καταρχήν θα βάλουμε μέσα τον καμβά το πλαστικό σε στυλ καλαθάκι. Αυτό εδώ θα το βγάλω για να το δείτε λίγο. Αυτό μπορείτε να το δείτε πώς το φτιάχνουμε στο βίντεο που είναι για τις σφόδρες. Εκεί λοιπόν θα δείτε και πώς φτιάχνουμε αυτό το καλαθάκι. Είναι εύκολο. Μετράμε τον πάτο μας, μετράμε το πλαϊνό μας. Θα σας παραπέμψω στο βίντεο για να το δείτε αναλυτικά και όμορφα. Δείτε λιγάκι λίγο εδώ πώς το έχω κάνει και απλά το τοποθετώ μέσα. Είναι λίγο πιο ψηλό από το καλάθι μου, γιατί θα συνεχίσω να κάνω το άριχτο. Το τοποθετώ ωραία ωραία. Και τώρα μένει να πιάσω τον καμβά με το υπόλοιπο νήμα μου και το περιμετρικό άριχτο που πρέπει να κάνω. Γι' αυτό και το λόγο κόβουμε λίγο τον καμβά μας πιο μεγάλο από ό,τι είναι το δικό μας το καλάθι. Με το άριχτο το περιμετρικό θα φτάσει να μεγαλώσει. Που σημαίνει, μπαίνω από εδώ, πιάνω εδώ την τρυπούλα, πιάνω και το κουτάκι από τον πλαστικό καμβά, βλέπετε, πιάνω και το νήμα μου και αρχίζω και κάνω τα περιμετρικά άριχτα σε κάθε θυλάκι, πιάνοντας μαζί και τον πλαστικό καμβά. Θα πάω γύρω γύρω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Έχω κόψει ωραία το καλάθι μου. Οι διαστάσεις δεν θα σας πω ακριβώς, γιατί σε εσάς μπορεί να είναι λίγο πιο μεγάλο, λίγο πιο μικρό. Έτσι είμαι σίγουρη ότι και εσείς θα το κάνετε πανέμορφο. Συνεχίζω έτσι και θα δείτε τι ωραίο που θα γίνει. Γενικά τεντώνουμε λίγο το πλεκτό μας. Προσέχουμε να μην πιάνετε, γιατί πιάνεις και τον καμβά τώρα και το πλεκτό. Θυλάκι λοιπόν και πλαστικό καμβά μέσα τις τρυπούλες. Και βλέπετε, τεντώνουμε, έχουμε βάλει μέσα τον καμβά για να είμαστε σίγουρες και θα δείτε τι όμορφο που θα γίνει. Με αυτόν τον τρόπο.
Το καλαθάκι είναι έτοιμο. Μετά μένει η φόδρα, που πριν φυσικά βάλουμε τη φόδρα, θα πρέπει να ράψουμε το καπάκι. Θα τα αφήσω τώρα λίγο στην άκρη αυτά όλα και θα πάμε λίγο να δούμε πώς φτιάχνουμε αυτό το ωραίο τσεπάκι που πραγματικά είναι μούρλια. Είναι τέλειο, απλό, λιτό και απέριτο και αυτό, όπως και αυτή η όμορφη τσαντούλα. Λοιπόν, θα χρειαστώ λίγο νήμα, θα κόψω αυτό εδώ που έχω και ξεκινάμε. Για το τσεπάκι μας. Λοιπόν, για το τσεπάκι θα χρειαστεί να βάλουμε 22 συν 1 γαϊτανάκια. Θέλουμε να πάρει πλάτος 18 εκατοστά και ύψος 14. Για το δικό μου χέρι είναι 22 γαϊτανάκια το 18 εκατοστά πλάτος. 1, 2, 3, 21, 22, συν 1. Προχωράμε λοιπόν μέχρι να φτάσουμε 14 εκατοστά ύψος στο δικό σας χέρι, άρα δεν θα σας πω σειρές, με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Προχωράμε λοιπόν. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Με τον τρόπο που βλέπετε εδώ, σηκώνουμε πάντα ένα γαϊτανάκι στον αέρα στο τέλος κάθε σειράς και γυρνάμε το πλεχτό μας μέχρι να φτάσουμε τα 14 εκατοστά. Και πάμε να το δείτε και έτοιμο, για να καταλάβετε. Ναι, πάμε λοιπόν να βγάλω αυτό που έχω ετοιμάσει εγώ και είναι όμορφο για να δείτε ένα ωραίο κολπάκι. Πώς θα γίνει τσεπάκι τώρα όλο αυτό. Πλέξαμε λοιπόν εδώ, έχουμε ξεκινήσει από το κάτω μέρος εδώ που βλέπετε. Έχω βάλει τα 22 συν 1 γαϊτανάκια, μου έχει βγει 18 εκατοστό πλάτος, περίπου είναι εδώ γιατί θα πρέπει να γίνει σε λίγο και το περιμετρικό. Και πάμε να δείτε τα μάρκερ που έχω βάλει τι σημαίνουνε. Είμαστε εδώ τώρα. Πάμε, αυτή είναι η σειρά που τελειώσαμε. Αυτή τη σειρά θα την αφήσουμε και αυτή τη στιγμή ό,τι εργασία θα κάνουμε με το βελονάκι μας θα είναι σε αυτή την πλευρά, εδώ και εδώ. Ένα πι δηλαδή, ανάποδο. Εδώ πέρα δεν θα ασχοληθούμε, είναι το κάτω μέρος. Για να μας γίνει έτσι ωραία αυτή η κουρμπίτσα που κάνει εδώ το τσεπάκι, ελπίζω να φαίνεται στα βίντεο, θα πλέξουμε με τον τρόπο που θα σας δείξω αυτή τη στιγμή. Θα κάνουμε άριχτα που θα μου πιάνετε, δείτε λιγάκι, θα μπαίνετε εδώ σαν να κάνετε back loop. Έχετε ένα υποτιθέμενο θυλάκι, εδώ δεν είναι ακριβώς θυλάκι, εδώ που έχω τα μάρκερ μου θα μπαίνετε, δείτε. Δεν θα το πιάνετε δηλαδή όλο αυτό, θα μπαίνετε εδώ. Πάμε να το δούμε. Θα δυσκολεύεστε λίγο στην αρχή. Το πρώτο ειδικά είναι λίγο πιο σφιχτό. Εδώ, το πιάσα, δεν είναι στο χέρι του. Εδώ, άριχτα λοιπόν και πάμε. Κοιτάξτε λίγο, εδώ δημιουργείται ένα θυλάκι. Δεν θα το πάρω όλο, θα είναι σαν να κάνω back loop. Εδώ. Θα πιάσω το ένα μόνο θυλάκι. Κάθεσα να το βγάλω αυτό για να το βλέπετε. Εδώ. Θα μπω μόνο στην πίσω πλευρά και θα πάω περιμετρικά στο πι, όχι ολόκληρο την περίμετρο. Εδώ. Πάμε. Μόνο τη μία γραμμούλα από τον εύρο. Κάπου θα είναι λίγο πιο κρυφές. Θα μπείτε εσείς, θα το βρείτε. Πάντα στο πίσω μέρος, εδώ. Βλέπετε που είναι πιο κρυφά μερικά. Εσείς θα το πιέζετε και θα μπαίνετε εδώ. Να το. Αυτό είναι και όλο το μυστικό αυτή η σειρά για να μπορέσει να κάνει αυτή την κουρμπίτσα. Πιάνουμε το πίσω θυλάκι και κάνουμε το περιμετρικό αυτό στις 3 σειρές. Λοιπόν, πάμε με υπομονή και επιμονή, δείτε λιγάκι τι όμορφο γίνεται το τσεπάκι. Εδώ θέλει λίγο το κολπάκι του, να πιάνουμε μόνο την πίσω γραμμούλα, για να γυρίσει να κάνει την κουρμπίτσα όλα αυτά. Μόνο αυτό είναι το κολπάκι, παιδιά, είναι το πιο εύκολο τσεπάκι που μπορεί να κάνει κάποιος σε πλεχτό. Δείτε, είδατε ήδη που πήρε μορφή? Δεν έχω κάνει κάτι διαφορετικό, μόνο αυτό που είδατε. Από εδώ και πέρα τι έχουμε να κάνουμε ακόμα για να φτάσει στο φάρδος που θέλουμε στο πλάι. Θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα,
Θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα πάω πάλι από τις 3 πλευρές αυτές που έπλεκα τώρα, όχι στην κάτω, και θα κάνω 2 σειρές άρρηκτα. Κανονικά άρρηκτα, σηκώνοντας κάθε φορά που τελειώνω τη σειρά μου και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα μπω δηλαδή σε όλο το θυλάκι, εδώ, όλο το θυλάκι θα το πιάνω και θα κάνω τα άρρηκτα. Μην μπερδευτούμε με ποια άρρηκτα θα κάνω και τι θα κάνω. Τα κανονικά, τα ωραία, τα γνήσια, τα άρρηκτα, τα φοβερά. Αυτά θα κάνουμε. Λοιπόν, μπαίνω εδώ λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και πάμε γύρω-γύρω 2 σειρές. Και το τσεπάκι θα είναι έτοιμο. Να το. Πάμε να το δούμε και λίγο στο έτοιμο. Έτσι, γιατί μου αρέσει να σας το δείξω και λίγο στο έτοιμο. Λοιπόν, ανοίγουμε εδώ το καπάκι μας. Δείτε λιγάκι το τσεπάκι. Πώς το ενώνουμε τώρα. Κάτσε να το δούμε και αυτό γιατί δεν το είδαμε. Κόβουμε λίγο νήμα για να το δείτε. Χρειαζόμαστε μία βελόνα μπετονιά από αυτές τις 3 που είναι μαζί και μας έχουν σώσει στα πλεχτά και ράβουμε με την μπετονιά που κόβονται και εύκολα γιατί τραβάτε εσείς το νήμα. Αυτές. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι πριν βάλουμε τη φόδρα έχουμε 2 ωραίες εργασίες να κάνουμε. Μία μπροστά είναι να βάλουμε το τσεπάκι μας που το πιάνουμε και αρχίζουμε και ράβουμε εδώ, βλέπετε που έχω περάσει, στα τελευταία θυλάκια και από μέσα, ξαναμπαίνουμε, ξαναβγαίνουμε, γύρω, στερεώνουμε το νήμα και τα αφήνουμε μακρύ και το περνάμε μέσα, στο πλεχτό πάντα από τη μέσα πλευρά και το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι να ράψουμε τον ίδιο τρόπο το καπάκι. Ψάχνουμε το κέντρο ακριβώς, δεν κάνουμε λάθος. Δείτε λιγάκι, εδώ, θα την τσαλακώσω λίγο τη τσάντα για να το δείτε. Κάνετε με αυτόν τον τρόπο το πλεχτό σας, αφήνετε τα ίδια εκατοστά από εδώ και από εδώ και πάτε στο κέντρο να κάνετε τα 26 εκατοστά που είναι το καπάκι. Ξεκινάμε πάλι μπαίνοντας από μέσα, θα υπάρχει ο καμβάς, μην το ξεχνάτε, τρυπούλα, ξαναμπαίνουμε, ξαναπάμε άλλη μία πίσω, στερεώνουμε τις 2 άκρες, αφήνουμε αρκετό και πάμε πάλι μέσα κάπου και το στερεώνουμε. Και μετά τι γίνεται. Μπαίνει αυτή η ωραία φόδρα και δεν φαίνεται τίποτα στην τσάντα. Παιδιά, είναι φανταστικό. Είναι τέλειο αυτό το καπάκι. Τα μαγνητάκια φαντάζομαι ξέρετε. Δείτε πόσο εύκολο γιατί μπαίνει στο τσεπάκι. Κοιτάξτε κολπάκι, δεν έχει να πιάσετε τον καμβά. Εδώ μάλιστα γιατί δεν το έχω φοδράρει φαίνεται κιόλας. Βλέπετε, μπορεί να φοδράρετε και το τσεπάκι αν θέλετε. Λοιπόν, αυτό το καπάκι, το ξέρω από τώρα, θα κάψει καρδιές. Καταρχήν έχει μία φανταστική τιμή και φανταστικά σχέδια που θα μπορέσετε να τα κάνετε εύκολα και το πιο αρχάριο κορίτσι μου. Σκεφτείτε το ότι αυτή τη στιγμή είναι 23 εκατοστά σε ύψο και έχει γίνει μια τσαντάρα καθημερινά που την κρατάς. Αν θελήσετε να το κάνετε σακίδιο πλάτης, θα πάμε γύρω στα 28 εκατοστά. Δείτε το βίντεο για τις φόδρες. Δείτε τα σετ και τα kit συνδυασμών που σας έχουμε κάνει. Και τι άλλο θα κάνετε, τι άλλο. Το κουδουνάκι εδώ. Πατήστε το να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα ωραίο, τρελό, Handy Brand βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!